περνάνε οι δουλειές τώρα. Γεια σας. Τώρα θα ξεκινήσουμε τις εργασίες για να ρίξουμε το ιστιοπλοϊκό φέτος στο πάρκο. Τι είναι εδώ? Εδώ διακρίνεται η ματισιά της καρίνας με τη γάστρα του σκάφους. Και εδώ είναι αυτό η πίστρωση με πολυεστερικό στόκο, ο οποίος περιέχει νήματα γυαλιού με μεγαλύτερη αμψία. Ναι, αλλά επειδή πέρασε από κάπου λίγο υγρασία, Έχει δημιουργηθεί αυτό εκεί. φούσκωσε αυτό και το πέταξε έξω και τώρα πρέπει να ξαναγαστεί με τη σπάτουλα, να γελοκατιστεί και μετά να γραφτεί. Τώρα θα ξεβιδώσουμε. Τι θα ξεβιδώσουμε? Όλα τα επιπλά και τα πλαϊνά, τα μπαουλάκια και όλα αυτά για να βάλουμε καινούργιες ταπετσαρίες, γιατί οι παλιές είναι κατεστραμμένες. Παρόν έχουμε αφαιρέσει μέσα από το σκάφος σχεδόν τα πάντα, τα ντουλαπάκια, τους δύο καναπέδες, το μπροστά το κρεβάτι και υπολείπεται να βγει η εγκάρσια φρακτή. Για να το κάνω όμως αυτό πρέπει πρώτα να βάλω ένα υποστήλωμα στο κέντρο του καταστρώματος, έτσι ώστε να δέχεται τις δυνάμεις από το κατάστρωμα και να μην υποστεί κάποια παραμόρφωση στο κατάστρωμα όσο θα λείπει η φρακτή από τη θέση του. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Εντελώς άδειο. Τι κάνεις τώρα εκεί? Θα αφαιρέσω την παλιά πογιά από το εσωτερικό του καταστρώματος στο σημείο που μετάπτεται η εγκάρσια φρακτή με το κατάστρωμα για να βάλω μερικά νέα φύλλα ιαλονίματος για να ενισχυθεί το σημείο, γιατί έχει αρχίσει να σπάει με τον καιρό και με τα φορτία που δέχεται. Τώρα αφαιρέθηκε η μπογιά από το εσωτερικό του καταστρώματος, φαίνεται ο καθαρός πολυεστέρας. Νάτος. Έχει κόβω λωρίδες ιαλονίματος, τις οποίες θα εμποτίσω με ρητίνη και έτσι θα τις τοποθετήσω εκεί και θα ενισχύσουμε το σημείο. Τώρα εδώ θα κάνουμε την ανάμειξη. Τώρα αλήφεις αυτές τις επιφάνειες για να κολλήσεις μετά το ιαλώνυμα. Και μετά θα το ποτίσω με ρητίνη. Κολλάμε το πρώτο. Όπως βλέπετε έχουν αφαιρεθεί όλα τα επιπλά του σκάφους, οι φρακτές. Τα ξυλώσαμε. Αφαιρέσαμε από τα τυχώματα του παλιό φελιζόν, αυτό το αφρόδι υλικό. Αυτό που θα κάνουμε τώρα, αυτό είναι το νέο flex. Θα το τοποθετήσουμε πάνω στο πλάι, στο τείχομα του σκάφους, στο εσωτερικό, και θα το κόψουμε ακριβώς στις διαστάσεις που πρέπει για να εφαρμόζει απόλυτα πάνω στο τείχο. Αυτό θα κολληθεί πάνω στο πολυεστέρα και πάνω σε αυτό μετά θα ακολουθεί τα πετσαρία. Αυτή είναι το επόμενο στάδιο. Ωραία, θα ξεκινήσουμε τώρα όπου να είναι. Άντε γεια.
battered, put a shovel in a prison battered. Oh Lord, I ain't coming home with you. My life's a bit more colder. Dead wife is what I told her. Brass knife sinks into my shoulder. Oh baby, don't know what I'm gonna do. Αυτό το πιχάκι θα τοποθετηθεί στο εσωτερικό της γάστρας, στο σημείο που συνδέονται τα δύο μέρη της ταπετσαρίας, στην τομή δηλαδή, για να καλύπτει το κενό και να μην φαίνεται. Αυτά είναι τα λαμάκια που έκοψα πριν με τον τρόπο από μια λαμαρίνα. Τα τρύπησα. Τώρα θα τρυπήσω και τα πιχάκια. Αυτό θα κάνω τώρα. Έχουμε πλέον τοποθετήσει την ταπετσαρία στο εσωτερικό όλου του σκάφους. Εδώ βλέπουμε το πιχάκι το οποίο έχει τοποθετηθεί επάνω στη ματισιά των δύο τμήματων και μπροστά φαίνεται η πλωριά φρακτή, την οποία επίσης έχω ντύσει με δερματίνη. Οπότε, εφόσον τελειώσαμε και με τις ταπετσαρίες, αποφασίσαμε να πάμε μια διήμερη κατασκήνωση στην παραλία Τραχήλ. Και αφού επιστρέψαμε, συνεχίζουμε τώρα με την επανατοποθέτηση των λουστραρισμένων επίπλων στο σκάφος. Εδώ θα φτιάξω καπάκια για τα ντουλάπια όπως έφτιαξα εδώ. Αυτά. Πανέμορφο. Πώς το περίγραμμα του ανοίγματος επάνω στο χαρτόνι. Θα κόψω το περίγραμμα στο χαρτόνι και θα το μεταφέρω επάνω στο ξύλο. Λοιπόν, έχοντας τοποθετήσει πλέον όλα τα στρώματα και τα μαξιλάρια, αυτή είναι η τελική εσωτερική μορφή του σκάφους. Φρεσκολουστραρισμένες φρακτές, εδώ τα καινούρια δερμάτινα καπάκια για τα ντουλάπια, καθώς και οι νέες ταπετσαρίες σε όλο το εσωτερικό τείχομα της γάστρας. Σήμερα βάφουμε τα ύφαλα. Τι ακριβώς κάνεις τώρα?